Γεννήθηκα στην Αλεξάνδρεια της Αιγύπτου το 1947. Εκεί μεγάλωσα, τα παιδικά μου χρόνια τα πέρασα εκεί. Εκεί πήγα σχολείο. Εκεί έζησα μέχρι το 1962, οπότε και γύρισα στην Ελλάδα. Τα χρόνια αυτά θα λέγω ότι με σημαδέψανε, γιατί η οικογένειά μου είχε μία έντονη παρουσία στην ζωή της παροικίας, της ελληνικής παροικίας Αιγύπτου, μια πολύ μεγάλη παροικία που ξεπερνούσε τους 100.000 Έλληνες. Ένα γεγονός που έπαιξε καθοριστικό ρόλο στην μετέπειτα τοποθέτησή μου έναντι του Παλαιστινιακού ζητήματος, αλλά και γενικότερα των ζητημάτων που αφορούν τους Άραβες, είναι ο πόλεμος του 1956. Είναι ο πόλεμος που λέγαμε του καναλιού του Σουέζ. The Suez Canal, storm center of controversy for weeks, now becomes a cause of war in a lightning sequence of diplomatic and military moves. Since its seizure and nationalization by President Nasser of Egypt, the vital waterway has precipitated a new crisis in the already tense Middle East. Crack French units are embarked at Marseille, bound for a joint staging area with Great Britain on Cyprus. Less than an hour's flight from Egyptian ports, where they are prepared for seizure of the canal by force. Ο αδερφός της μητέρας μου, όπως και ο δάσκαλός μου στο σχολείο, φόρεσαν την Αιγυπτιακή στολή και κατατάχθηκαν εθελοντές και υπηρέτησαν στον Αιγυπτιακό στρατό. Αυτό ήταν μια καθαρή τοποθέτηση μελών της ελληνικής τότε παροικίας. Εκείνες τις μέρες του πολέμου, που κράτησε πολλές εβδομάδες, η Αλεξάνδρεια βομβαρδιζόταν και εγώ σαν παιδί θυμάμαι που βάζαμε στα παράθυρά μας μπλε χαρτιά για να μην βγαίνει έξω το φως. Θυμάμαι τον πιτσιρίκο που έτρεχε στο δρόμο και φώναζε «Τα φενούρ, τα φενούρ», για να μην βλέπουν τα αεροπλάνα τους τόπους που θα βομβάρδιζαν. It was in 1965. My father was working in Jordan, and at the time I went to visit him. And this is the first time that I really had direct contact with the situation there. A lot of injustice was happening. The refugee camps, the situation of the Palestinians, and the refusal to allow them to their homes. At the same time, of course, the beauty of the land and the culture and the very ancient origins of the culture. This was my first exposure to that. So it makes you really fall in love with the place. I'm not the first who fell in love with Palestine. Τα κατεχόμενα εδάφη της Παλαιστίνης, εγώ δεν τα γνώρισα τώρα που φτάσε το καράβι μας κάτω. Τα γνώρισα ήδη από το 1996, όταν ως μηχανικός συντονιστής ενός ευρωπαϊκού προγράμματος κατέβηκα πολλές φορές και εργάστηκα και στη Δυτική Όχθη και στη Λωρίδα της Γάζας. Είχαμε αναλάβει τον σχεδιασμό και την κατασκευή του πρώτου Παλαιστινιακού Κοινοβουλίου στη Ραμάλα τότε. Βέβαια η ευχή, όταν συναντήθηκα με τον πρόεδρο Αραφάτ, ήταν όσο γίνεται το συντομότερο το Παλαιστινιακό Κοινοβούλιο να πάει στη σωστή του θέση, που είναι η Ιερουσαλήμ, το Αλ-Κόντς. Now we know what happened in March and April of 2002. There were 7 foreigners who were shot during the siege of Bethlehem. I was one of those 7. And next to me was a young woman
who was shot in the stomach. Both of us became some of the first people to create the Free Gaza movement. Αυτό το σχέδιο όμως είχε μία δυσκολία στην υλοποίησή του. Χρειαζόντουσαν τα καράβια. This project died 1,000 deaths. And every time it was about to die, somebody new stepped forward to save the project. This put us in touch with Dr. Evangelis Pisias. He saved the project at this point. Why? What did he do? Well, he made it possible for us to have boats to go. Κατάλαβα ότι αυτό το εγχείρημα είναι ένα δύσκολο εγχείρημα και πρέπει όσο το δυνατόν να κρατηθεί μακρά από τα φώτα της δημοσιότητας. The name was completely unknown to me, and I didn't want to know anything. And he didn't want me to know anything about it. It's better that way. Το παρελθόν είχε δείξει ότι κάθε τέτοια απόπειρα την σταματούσε το Ισραήλ. Την σταματούσε είτε με απαλωτρίωση των σκαφών, είτε με ανατείναξη των σκαφών και με εξουδετερώση των πρωταγωνιστών αυτής της επιχείρησης. I was born in Lebanon and I came here in 1970 to go to school. A dear friend of mine, Riyad Hamid, who became involved with our group, and he traveled to Turkey twice to find boats for us, and he found them. We collected about 15,000 books and we sent them to Palestine. On the 15th of April, he was found dead in a lake with his hands and feet tied with tape and with tape around his eyes and mouth. This happened in Texas, in Austin, Texas. Officially in Texas, they decided to call it a suicide. And I was the last person to speak to him while he was alive, only 1/2 hour before his death. And I know that he thought that he was being persecuted by government authorities and also by non-government authorities. He told me about strange people with foreign accents in the yard of his neighbor, collaborating with the police. Η επιστημονική μου δραστηριότητα σε ορισμένες περιοχές που έχει σχέση με την αξιοποίηση των υποθαλάσσιων γλυκών νερών μου επέτρεπε να είμαι κοντά σε μικρά ναυπηγεία και εκεί μπόρεσα και εντόπισα καταρχήν ένα παλιό παραδοσιακό σκάφος. Και εκεί ένας άνθρωπος πολύ ικανός αποφάσισε να πάρει πάνω του το βάρος της μετατροπής αυτού του πλοίου και να το κάνει αξιόπλο, να το κάνει ικανό, ούτως ώστε αυτό το σκάφος να μπορεί να πάρει πάνω του 25 ανθρώπους και να τους ταξιδέψει. Είναι τα ιδανικά που έχεις για τη ζωή, για τους ανθρώπους, για την Παλαιστίνη, για τη Γάζα, για τους ανθρώπους που υποφέρονται. Ρώτησα ένα ψαρά στην Κοιλάδα. Του είπα, δεν μου λες τι λέω ρε εσύ, άμα σου λέγανε καπετάνιο μου εσένα ότι δεν μπορείς να βγεις έξω να ψαρέψεις και σε απειλούσανε με τα όπλα, τι θα έκανες? Ή εγώ ή αυτός, μου λέει. Γι' αυτό και είπα αμέσως όταν μου είπανε ναι, θα το φτιάξω. Είπα θα το φτιάξω και το έφτιαξα. Κοίταξε, η αλυσίδα αυτή, με συγχωρείς, η αλυσίδα είναι 600 κιλά. Το ξέρεις? 600 κιλά. Well,
It's not exactly the Queen Mary, but with a little paint and a little fixing up, there's no telling. Μέτρα ασφαλείας, αφού δεν ήξερε κανένας γιατί είναι. Δεν ήξερε κανένας γιατί είναι. Τίποτα. Κανένας, μόνο εγώ και η γυναίκα μου. Κανένας άλλος δεν ήξερε γιατί πάει. Όλοι ξέρανε ότι πάει για νερά, να κοιτάξει, να ψάξει. Και μια μέρα, όπως είμαστε ταραχμένοι εκεί, είχε φύγει το μεγάλο το επιβατικό και ήρθε ένα κότερο με Ισραηλίτικη σημαία, με Ισραηλίτες μέσα και πέσε δίπλα μας. Ήταν και κάτι φάτσες περίεργες, ας πούμε, αλλά πιστεύω ότι ήταν τελείως συμπτωματικό, ας πούμε. Εγώ δεν ανησύχησα, ούτε τόσο δεν ανησύχησα. Δεν ήξερε κανένας τίποτα. Μετά από λίγο καιρό σκεφτήκαμε ότι ίσως ένα σκάφος δεν μας εξυπηρετεί και ότι επιχειρησιακά, έτσι όπως έπρεπε να διεξαχθεί, έτσι όπως θα αναπτυσσόταν το σχέδιο, μας χρειαζόταν και ένα δεύτερο σκάφος. Μόλις πάρθηκε η απόφαση, το σκάφος αυτό βγήκε και μπήκε στο ναυπηγείο του Μαστροθοδωρή στην Ερέτρια. Δεν είχαμε τίποτα υποψιαστεί. Εμείς είχαμε μείνει, θα πάτε διακοπές τον Αύγουστο. Δουλεύαμε και νύχτα. Δουλεύαμε και νύχτα με τα φώτα για να προλάβετε να πάτε διακοπές. Τον Αύγουστο, να μην χάσετε τις διακοπές. Αυτή ήταν η συμφωνία μας. Τον Αύγουστο να πάτε διακοπές. Εκείνη την περίοδο αντιλαμβάνομαι ότι είναι ώρα να ζητήσω τη βοήθεια και άλλων ανθρώπων εδώ στην Ελλάδα και να συγκροτηθεί ένας καλός, ένας ισχυρός πυρήνας, μια ισχυρή ομάδα ανθρώπων. Απευθύνομαι σε ανθρώπους που τους είχα εμπιστοσύνη, όμως παρά την μεγάλη εμπιστοσύνη που τους είχα, δεν τους λέω όλες τις λεπτομέρειες. Από τη στιγμή που θεωρώ τον εαυτό μου κομμουνιστή, επαναστάτη, το Παλαιστινιακό υποχρεωτικά είναι ένα κομμάτι αυτής μου της ιδιότητας. Γιατί έχουμε ένα μοναδικό φαινόμενο στα παγκόσμια χρονικά. Έχουμε ένα λαό 60 χρόνια να ματώνει και 60 χρόνια να κρατάει ψηλά τη σημαία της αντίστασης και της ελευθεριάς, που είναι αυτό που θέλουμε όλοι. Δηλαδή μιλάμε ανοιχτά, του λέω μόνος, δηλαδή, δεν του λέω κρυφά, μιλάμε τώρα που πάμε εκεί. Δεν έχω δικαίωμα επομένως να βγάλω το Παλαιστινιακό από τα ζητήματα με τα οποία ασχολούμαι. Δεν το επιτρέπω στον εαυτό μου. Κάθε φορά που πηγαίνω να ξυριστώ στον καθρέφτη, κοιτάω τη φάτσα μου και λέω ότι έκανα λίγα. Ότι έκανα λίγα. Δεν έχω κάνει τίποτα. Και αυτή είναι η πραγματικότητα. Και τελικά όλοι πρέπει να κάνουμε κάτι παραπάνω. Κατέβηκα στην Αθήνα χωρίς να ξέρω τι με ήθελε ο Βαγγέλης και συζητήσαμε για αυτό το θέμα. Και αφού αυτό το σχέδιο μπήκε μπροστά και μου ζητήθηκε η συμβολή μου, δεν υπήρχε καμία περίπτωση να την αρνηθώ. Τη λέξη Παλαιστίνη την άκουσα για πρώτη φορά στα 10 μου χρόνια, όταν γινόταν ο πόλεμος του 67. Στη συνέχεια, στα πανεπιστημιακά χρόνια, στις αρχές της δεκαετίας του 70, είχα αρκετούς φίλους και συντρόφους Παλαιστίνιους. Δεν είχα άλλο δρόμο. Έπρεπε να πάω. Με τους Άραβες είμαστε γείτονες, είμαστε αδελφικοί λαοί. Οπότε, με το που μου δόθηκε ευκαιρία να βοηθήσω, δεν το σκέφτηκα δεύτερη φορά. Ναι. Εκεί που άγγιξε τα όρια σχεδόν της ευτυχίας είναι όταν ο Βαγγέλης μου αποκάλυψε ότι οι άνθρωποι με τους οποίους είχε στήσει το όλο project ήταν άνθρωποι με τους οποίους δούλευε στην παρανομία από τον καιρό της αντίστασης στη Χούντα. Ήταν μια καλή συνάντηση γενναιόδη.
Δεν αφήνουμε για να το σύρμα ένα λασκάρι από πίσω. Το σύρμα, στέκει. Λάσκα, σύρμα, πάνε μέσα, λάσκα. Λάσκα. Τίποτα, Ανδρέα, δεν έκανες. Είπες τα που έκανες. Στηθήκανε στο κάμπινγκ γύρω παρατηρητήρια τα οποία παρακολουθούσαν το Καρνάκιο συγκεκριμένα μην τυχόν προκύψει δουλειοφορά. Γινότανε μεταφορές δεξιά και αριστερά. Αυτοκίνητα πήγαινε ερχότανε. Δηλαδή μια σειρά πράγματα τα οποία τελικά δεν φαίνονται, τα οποία συνέβαλαν, θεωρώ, σημαντικά, ας πούμε, στο να πετύχει αυτή εδώ πέρα η αποστολή. Ο Κεν Οκίφ, ο πρώην πεζοναύτης που αρνήθηκε την αμερικάνικη υπηκότητα, συμμετείχε, τα χέρια του πιάνανε, ξέρει από σκάφη, βοήθησε πάρα πολύ. Η Νταρλίν βοήθησε στα ηλεκτρονικά. Οι υπόλοιποι κάνανε αγκαρίες, γιατί είχε και αγκαρίες, είχε κουβάλιμα. Αυτή 50 κιλά δεν ήταν η Οτζέι η Εγγλέζα, κουβάλισε 3,5 τόνους μεταλλικά σφαιρίδια μόνη της, που χρειαζόταν για έρμα στο καΐκι. Το βασικότερο πράγμα που έπρεπε να κάνουμε ήταν αυτά τα καΐκια να μην τα πάρουν χαμπάρι ούτε ελληνικές υπηρεσίες, ούτε Ισραηλινές υπηρεσίες. Αυτό το πετύχαμε. Χαμπάρι δεν το πήραν. Γιατί εφαρμόσαμε παλιές, απλές, δοκιμασμένες μεθόδους συνωμοτικότητας. Κάναμε μια νόμιμη δουλειά και ήμασταν αναγκασμένοι να την κάνουμε με μεθόδους συνωμοτικότητας και παρανομίας. Σε αυτό πετύχαμε. Στα πλαίσια της συνωμοτικότητας την οποία έπρεπε να κρατήσουμε προκειμένου να μην προδοθούν οι θέσεις στις οποίες βρισκόταν τα καράβια, είχαν προμηθευτεί όλοι τηλέφωνα καρτοκινητά. Δεν μιλούσαμε ποτέ από τηλέφωνα, ας πούμε, δικά μας. Συνέχεια είχαμε εμπόδια, αλλά όλοι είμαστε μέσα στο μυαλό μας προγραμματισμένοι ότι θα φτάσουμε Γάζα πάση θυσία. Το ρολόγιο κρατάμε. Θα αρχίσω να το κρατάω. Το ρολόγιο γέφυρας. Ξεκινώ λοιπόν. Παρασκευή 8 Αυγούστου, 8 ακριβώς το βράδυ. Ο Άι Νικόλας, το ένα από τα δυο μετασκευασμένα ελληνικά ψαροκάικα, ξεκινά το ταξίδι του προς τη Γάζα. Συγκυρία, σημαδιακή ίσως, οι τελευταίοι που μας αποχαιρετούν στον τόκο είναι μερικοί Άραβες αλλιεργάτες ελληνικών ψαροκάικων. Τι κρίμα που λόγοι συνωμοτικότητας δεν μας επέτρεψαν να τους αποκαλύψουμε το σκοπό του ταξιδιού μας. Καλή διάθεση υπάρχει, αλλά η απειρία είναι φανερή. Πού θα πάει όμως, θα μάθουμε. Εκείνο που πρέπει να σημειωθεί είναι το κλίμα που υπάρχει στο κατάστρωμα. Ένα κλίμα αλληλεγγύης και συντροφικότητας που ξεπερνά διαφορετικούς χαρακτήρες και διαφορετικές κουλτούρες. Κυριακή 10 Αυγούστου. Νωρίς το απόγευμα έφτασε και το δεύτερο καΐκι, έφερε στα Χανιά τα υπόλοιπα μέλη της αποστολής με καπετάνιο τον Ντέρεκ, έναν απίθανο Ιρλανδό γεμάτο ενέργεια και χιούμορ. Τα δυο καΐκια κάνουν πλέον φανερή την παρουσία και την αποστολή τους. Η περίοδος της συνωμοτικότητας έληξε. Κρεμιούνται τεράστια πανό με συνθήματα, καθώς και τα συμβολικά ονόματα των δυο καΐκιών, Free Gaza και Liberty. Proud and honored to be part of this movement of average civilians from all over the world that are tired of waiting around for institutions that were designed to uphold the human rights of people but have forgotten the Palestinians. So we're doing all of this in solidarity with the people in Gaza and because as an Israeli I refuse to see the Palestinians as my enemies. Ως εδώ καλά. Από τις Πέτσες και την Ερέτρια ως τα Χανιά,
Τα καταφέραμε με τους ερασιτέχνες καπετάνιους μας και με εμάς τους υπόλοιπους ως τιμονιέριδες και πλήρωμα. Από εδώ και κάτω όμως τα πράγματα αλλάζουν. Μπαίνουμε σε ανοιχτές θάλασσες. Τα σκάφη μας έχουν ανάγκη καπετάνιους επαγγελματίες έμπειρους. Ένας καπετάνιος που προσέλαβε το Free Gaza Movement αποδείχτηκε τελικά του γλυκού νερού. The journey from here to the eastward end of the island is all onshore winds. If we have one engine failure and we're 2 miles offshore, that means very quickly we'll be blown onto the shore, potentially onto the rocks, and you can forget about the boat. Οι άνθρωποι που κλήθηκαν από το εξωτερικό δεν ήταν κατάλληλοι παρά τις καλές τους διαθέσεις να πάρουν πάνω τους την ευθύνη τέτοιων σκαφών, τα οποία είναι παραδοσιακά ελληνικά σκάφη και τα οποία ταξιδεύουν σε θάλασσες που δεν τους είναι γνωστές. I hadn't considered in any way, shape or form going 50 miles offshore in a straight direction to Cyprus. Είχαμε συνεπώς πολλές αδυναμίες. Καταφέραμε να βρούμε τον άξιο, τον πολύ άξιο, τον Γιώργο τον Γκλότζα, έναν κριτικό καπετάνιο που τον γνώριζα από πριν, γιατί ήταν και ένας πολύ καλός δίτης που είχε πάρει μέρος σε κάποιες άλλες αποστολές. Δεν ήξερα καν τι συνέβαινε εκεί. Δεν γνώριζα ούτε που είναι η Γάζα. Εγώ απλά τους είπα ότι ξεκινάμε από εδώ, πάμε μέχρι Κύπρο που έχουμε συμφωνήσει και άμα γουστάρω την παρέα, προχωράμε και πάμε μέχρι τη Γάζα. Αυτό τους είπα τότε, στα Χανιά. Κυριακή 17 Αυγούστου. Στις 10:30 το πρωί σαλπάρουμε με προορισμό τα Δωδεκάνησα. Τα δυο καΐκια πλέον κοντά το ένα στο άλλο για να υπάρχει οπτική επαφή και υποστήριξη του ενός προς το άλλο σε ενδεχόμενο πρόβλημα. Ο καιρός είναι καταπληκτικός. Η θάλασσα λάδι. Στο Καστελόριζο, στη διάρκεια του Δεύτερου Παγκόσμιου Πολέμου, η Μεγάλη Βρετανία επιχείρησε να το βομβαρδίσει, γιατί τότε το Καστελόριζο ήταν στην υπό Ιταλική κατοχή. Ο κόσμος έφυγε από εκεί. Και πού πήγε αυτός ο κόσμος? Χιλιάδες άνθρωποι, γιατί ήταν μεγάλος ο πληθυσμός του Καστελόριζου τότε, πήγανε στη Γάζα. Μας έδωσαν να ντυθούμε, γιατί δεν είχαμε παρά μόνο ένα φανελάκι και να φάμε, και που δεν το ξέχασα ποτέ στη ζωή μου. Τα πρώτα γράμματα τα έμαθα στη Γάζα. Θυμάμαι δε ακόμη που ερχόντουσαν οι καμήλες με τα καρπούζια μέσα και ήταν το πρώτο φαγητό που τρώγαμε πρώτη φορά που δοκιμάζαμε, γιατί μια γαλέτα μάθαμε συνέχεια όταν ήμασταν σκλαβωμένοι στο Καστελόριζο. Πάντοτε αισθάνομαι ότι είναι ιδιαίτερα για μένα μεγάλη τιμή να θυμάμαι και να μην ξεχάσω ποτέ τον Παλαιστινιακό λαό. Το ταξίδι για την Κύπρο θα είναι 3 μέρες σε ανοιχτή θάλασσα, με καιρό και όχι κουραζιέρα στο Αιγαίο με μπουνάτσα. Τρίτη 19 Αυγούστου. Συμπληρώσαμε 20 ώρες στη θάλασσα.
Οι ώρες στο καΐκι δεν περνούν εύκολα. Τις γεμίζουμε συζητώντας για τις λεπτομέρειες της τελικής φάσης της αποστολής. Μπορώ να σας πω ότι εγώ κάθε βράδυ από τότε, από εκείνες τις μέρες του Απρίλη, όταν βρέθηκε το πρώτο σκάφος και άρχισε να κατασκευάζεται, εγώ δεν είχα πια έναν κανονικό ύπνο. Πίστευα ότι μπορεί οποιαδήποτε στιγμή να χτυπήσει το τηλέφωνό μου και να μου πούν ότι το σκάφος αυτό ανατινάχτηκε. Το καράβι αυτό ανατινάχθηκε μέσα στο λιμάνι της Λεμεσού με σαμποτάζ και τα 3 μέλη αυτής της αποστολής ανατινάχθηκαν και σκοτώθηκαν όταν παγιδεύτηκε το αυτοκίνητό τους στην πόλη της Λεμεσού. Όλα καλά. Και εδώ βρήκα και μίλησα με τον Καναβάκη έξω. Με το άλλο και με το εργαλείο. Τετάρτη 20 Αυγούστου. Κατά τις 8 το πρωί φτάνουμε στη Λάρνακα. Ο λιμενάρχης έβαλε 2 δίτες να ψάξουν εξονυχιστικά κάτω από τα πλοία μας, ενώ εγκατέστησε και υποβρύχια κάμερα. Η βοήθεια αυτή που μας δόθηκε από την Κύπρο έχει και έναν άνθρωπο κλειδί. Έναν άνθρωπο στον οποίο πολλά οφείλουμε. Αυτός ο άνθρωπος ακούει στο όνομα Βάσος Λυσαρίδης. Είναι πεποίθηση μου ότι όταν κανείς δεν αντιδρά, όταν η δικαιοσύνη παρακάμπτεται σε μια περιοχή της ανθρωπότητας, πολύ περισσότερο στη γειτονία του, τότε σίγουρα θα πρέπει να αναμένει ότι θα έρθει και η σειρά του να υποστεί ανάλογες συμπεριφορές, όπως τη συμπεριφορά που μαρτυρούμε σήμερα από την Ισραηλινή κυβέρνηση έναντι των Παλαιστινίων. Μια συμπεριφορά που ειλικρινά πιστεύω θα έπρεπε να οδηγηθεί στα διεθνή δικαστήρια. Πέμπτη 21 Αυγούστου. Σήμερα το μεσημέρι, στο χώρο που έχουν δέσει τα 2 σκάφη, έγινε μια συγκινητική τελετή μνήμης για τους Παλαιστίνιους ψαράδες της Γάζας που έχουν δολοφονηθεί από τις Ισραηλινές δυνάμεις στη θάλασσα της πατρίδας τους. Για κάθε όνομα, ένα κόκκινο τριαντάφυλλο έπεφτε στη θάλασσα. Ευχαριστώ. Βρίσκομαι εδώ για να δηλώσω και εκ μέρους των Ελλήνων βουλευτών αλλά και όλων των Ελλήνων, όσοι τουλάχιστον αισθάνονται ότι τους εκπροσωπώ, ότι είναι αναφέρεται το δικαίωμα κάθε λαού να αυτοπροσδιορίζεται, να ελέγχει την εθνική του κυριαρχία και να έχει τα ίδια δικαιώματα με όλους τους λαούς. Παρασκευή 22 Αυγούστου. Το Κυπριακό Immigration κάνει έλεγχο διαβατηρίων. Παίρνουμε απόπλου από Λάρνακα με προορισμό τη Γάζα. Εξ ορισμού, αυτό το έγγραφο είναι ιστορικό. Από το 1967 έχει να πάει πλοίο στη Γάζα. Ακόμα και άνθρωποι του λιμενικού μας ψιθυρίζουν στα αυτή ότι είναι μαζί μας. Με επικεφαλής τους Παλαιστίνιους της αποστολής, οι εθελοντές μπαίνουν στα πλοία τραγουδώντας για τη Γάζα.
Βγαίνοντας από το λιμάνι της Λάρνακας, μας συνοδεύει περιπολικό του λιμενικού της Κύπρου. Μας βγάζει μέχρι σε εκεί που αρχίζουν τα διεθνή χωρικά ύδατα. Μετά την ένταση του απόπλου έρχεται η πρώτη εκτόνωση. Οι άνθρωποι που είμαστε μαζί από την αρχή του ταξιδιού αγκαλιαζόμαστε. Αισθανόμαστε μια πρώτη δικαίωση. Καταφέραμε να φέρουμε τα πλοία στην Κύπρο και τώρα ξεκινάμε για το τελικό ταξίδι. We are actually heading in this direction now. We are actually heading towards Gaza Port. At the present moment, we are in international waters. We are now heading in towards Palestinian waters. Say again, over. We can't stop. If we stop, we are not exist. It's only when we're actually being fired at or fired on that we will know how we feel, whether we want to stop, whether we want to jump ship, or whether we say, stop them, sail on. Just where we go. Just ask why you do not want to My first concern is not if they will shoot on the essence of the gas oil or somewhere else. It's if they will shoot the captain. This is a very important decision to take it. If they fire in the air, not at the boats, that they're only trying to scare us. What we wanted to do was keep going, you know, gently. You haven't seen anything, there is no confrontation. All we are wasting time and people are getting really determined to go. 3 against 2, we are saying we go, and that's how the system works, and we are going, Paul, over. Our job is almost done. We have papers that said we have the right to go to Gaza. We gotta go and do it and break the siege and push it like we've always done. Ήτανε μια πολύ συγκινητική στιγμή. Όλοι οι άνθρωποι, όσοι πήραν μέρος σε αυτή την αποστολή, ακόμα και τους όποιους φόβους είχαν, μικρούς ή μεγάλους, τους ξεπέρασαν. Τους νίκησαν. Καθώς προχωρούσαμε, βλέπαμε ότι δεν κινήθηκαν καράβια εναντίον μας. Και θυμάμαι τότε ότι αρχίσαμε ο ένας να κοιτάει τον άλλον και παρά την ένταση να χαμογελάει, σαν να λέει λες να φτάσουμε, μήπως περνάμε. Σάββατο 23 Αυγούστου 2008. Βρισκόμαστε 6,5 μίλια πριν από τη Γάζα. Η Παλαιστινιακή σημαία υψώθηκε στο δεξιό ιστό του καϊκιού μας. Σημάδι, σύμφωνα με το δίκαιο της θάλασσας, ότι τα 2 ελληνικά καΐκια εισήλθαν σε Παλαιστινιακά χωρικά ύδατα. Είναι η πρώτη φορά μετά από 41 χρόνια που σκάφος από το εξωτερικό καταπλέει στη Γάζα. Τότε ένιωσα ότι το όνειρο έγινε πραγματικότητα και ότι σε λίγη ώρα το πόδι μου θα πατήσει στην γη της Γάζας. So when we saw the coast of Gaza, when I saw the coast of Gaza, I said, my God, we're actually going to arrive. We're going to succeed.
Μετά είδαμε τα πρώτα σκάφη να βγαίνουν από μέσα. Αυτή η συνάντηση, η μεγάλη συνάντηση, η πιο μεγάλη συνάντηση που έχω κάνει με άλλους ανθρώπους στη ζωή μου. I'm 62 years old. So now I find out why I'm 62 years old. I find out why I have been placed on this earth. Because all of the time, everything that I have done in my life is for this moment. If I never do anything else in my life, it's enough. Εγώ έκλαιγα 5 λεπτά στη γέφυρα χωρίς να ξέρω γιατί έκλαιγα. Εκείνο που έχει σημασία είναι ότι δεν υπήρχε ούτε ένας από εμάς που να μην είναι 10 πόντους πάνω από τη γη και να μην κλαίει την ώρα που μπήκαμε στο λιμάνι. Αν δεν έχεις κάνει τη διαδρομή, δεν μπορείς να καταλάβεις το θάνατο. Δεν μπορείς να δεις από πριν τα μάτια των παιδιών που σε κοιτάνε μέσα από το νερό όταν έχουν πηδήξει μέσα στη θάλασσα και έρχονται κολυμπώντας προς το σκάφος. Αυτή την εικόνα δεν μπορείς να τη φανταστείς. Αυτή την εικόνα μόνο τη βλέπεις και από εκεί και πέρα δεν την ξεχνάς. Εγώ στη ζωή μου όλοι δεν πρόκειται να ξεχάσω αυτές τις εικόνες. Και ιδίως ενός παιδιού που βρισκόταν από την πίσω μεριά, όταν με έστειλε ο καπετάνιος φωνάζοντάς μου «Πες τους να φύγουν για να μην χτυπήσουμε με την προπέλα κανένα παιδί», και τους φώναξα από πάνω «Μπαΐντ, μπαΐντ, φι χάταρ, φι χάταρ», και το παιδί με κοίταζε από κάτω και γελούσε μαζί με τα άλλα τα παιδιά. Και μου απάντησε αυτό το παιδί «Μα φι χάταρ φιλ Φαλαστίν». Έβλεπες τα πρόσωπα, το πώς τα πρόσωπα ανοίγουν σαν να είναι όπως ανοίγει ένα λουλούδι. Δεν μπορούσα να φανταστείς ότι άνθρωποι που είναι τόσα χρόνια αποκλεισμένοι μπορεί να έχουν τόση δύναμη, τόση αισιοδοξία και να βγάζουν τόση χαρά και τόσο χαμόγελο, τόσο γέλιο. Πολύ συχνά η ιστορία γράφεται από αυτούς που οι σοφοί και οι συνετοί της μυρολατρείας ονομάζουν εξωπραγματικούς. Οι εξωπραγματικοί είναι αυτοί που γράφουν ιστορία. Εμείς δεν ήμασταν ένα κομμάντο, δεν ήμασταν μια στρατιωτική μηχανή. Εμείς ήμασταν άνθρωποι οι οποίοι ερχόμασταν από πολύ διαφορετικούς ορίζοντες και κατευθυνόμασταν στον προορισμό μας που ήταν η Γάζα με ένα κοινό πράγμα, ένα κοινό πιστεύω. We wanted to show that anybody can do this. Anywhere in the world that we can make it happen. Είχαμε πίστη ότι κάνουμε το σωστό. Είχαμε ελπίδα. Είχαμε αδελφοσύνη.
αυτά τα λίγα εκατομμύρια ανθρώπων εκεί, με αυτές τις δοκιμασίες, είναι το φως για όσους ανθρώπους πιστεύουν στην ελευθερία. Δεν έχει σημασία αν τους μοιάζουν κάποιοι ή δεν τους μοιάζουν. Αν έχουμε την ίδια κουλτούρα, τον ίδιο πολιτισμό, αν πιστεύουμε στα ίδια πράγματα. Η διαφορά σε τι? Το ότι έχουν άλλη θρησκεία, το ότι έχουν άλλα ήθη και έθιμα. Η ουσία είναι μία. Αυτοί παλεύουν, αυτοί συγκρούονται και αυτός είναι ο δρόμος. Κατά συνέπεια όλα τα υπόλοιπα για μένα μπαίνουν σε δεύτερο πλάνο. Γιατί πήγα σε αυτή την αποστολή? Γιατί αν δεν πήγαινα θα έπρεπε να ντρέπομαι για όλη την υπόλοιπη ζωή μου. Εγώ πάντως άμα μου το ξαναζητούσαν θα το ξανά έκανα. Και άμα μου το ξαναζητούσαν πάλι θα το ξανά έκανα. Για τον ίδιο λόγο και για τον ίδιο σκοπό. Διαχωρισμός υπάρχει καλού ή κακού. Άμα μου πεις πάμε να κλέψουμε μια τράπεζα, θα σου πω δεν κλέβω τράπεζα. Άμα μου πεις να πάμε στη Γάζα τώρα, πάμε. Αυτό το ταξίδι προς τη Γάζα, το πρώτο ταξίδι προς τη Γάζα δεν έχει τελειώσει ακόμα. Το ταξίδι μας στη Γάζα θα τελειώσει όταν θα ανοίξουν τα θαλάσσια σύνορα της Γάζας. Ως τότε εμείς θα ταξιδεύουμε. Ως τότε εμείς θα κάνουμε με τον ένα ή με τον άλλο τρόπο ό,τι μπορούμε για να φτάσει η Μεσόγειος να ανοίξει σε θάλασσα και αυτό το στρατόπεδο συγκέντρωσης που δημιούργησαν οι Ισραηλινοί εκεί να πάψει να υπάρχει.